Γεια σας, είμαι ο Γιώργος και θα σας δείξω με ένα απλό τρόπο πώς να παίζετε παιχνίδια μέσω του προγράμματος PowerISO. Έφτιαξα αυτό το βιντεάκι για μερικούς πετούς που δεν μπορούν να καταλάβουν πώς δουλεύει το πρόγραμμα. Τέλος πάντων, αυτό που πρέπει να έχετε είναι φυσικά το πρόγραμμα PowerISO, το uTorrent για να κατεβάσετε το torrent. Αυτά. Ωραία. Όλα τα links που θα χρειαστείτε για αυτή τη διαδικασία θα είναι στο description. Θα το δείτε κάτω από το βίντεο. Ωραία. Όταν θα κατεβάσετε στο uTorrent το πρόγραμμα, θα πάτε έναρξη υπολογιστής μου. Μετά θα πάτε έγγραφα, downloads. Εδώ έχω ας πούμε το αρχείο, βλέπετε εδώ πέρα. Θα πατήσετε άνοιγμα με PowerISO. Ωραία, θα περιμένετε εδώ πέρα λίγο. Ωραία, συνεχίζετε. Ωραία, θα σας βγάλει εδώ πέρα αυτά τα τρία αρχεία. Εγώ παίρνω ως παράδειγμα το παιχνίδι Age of Mythology Complete Edition. Ωραία, αυτό που θα κάνετε είναι να μαρκάρετε όλα τα αρχεία. Να πάτε εδώ πέρα πάνω που λέει σύνδεση. Αριθμός οδηγού. Sorry για αυτό. Ναι, όπως σας είπα πριν, μαρκάρετε εδώ πέρα τα τρία αρχεία. Πηγαίνετε σύνδεση. Ορισμός αριθμού οδηγών. Διαλέγετε όπως εγώ ας πούμε, όσοι θέλετε βέβαια, μπορείτε. Εγώ έχω διαλέξει εδώ πέρα 2. Και μετά πάτε σύνδεση, δίσκος F ή G που θα σας εμφανίσει ανάλογα από όσους έχετε ορίσει, σύνδεση εικόνας, θα βρείτε το παιχνίδι, άνοιγμα και αυτό. Μετά ναι, θα σας ανοίξει αυτό εδώ πέρα τον φάκελο και θα τρέξετε κανονικά το setup και αυτό είναι όλο, μπετούλιδες. Και γενικώς αυτό θα κάνετε σε κάθε παιχνίδι. Ναι, μπορείτε να ορίσετε όσους θέλετε δίσκους και μετά θα γίνετε απλώς έναν ελεύθερο δίσκο, επειδή εδώ πέρα δείτε έχει ήδη μπει το The Titans σε ένα δίσκο και θα κάνετε απλά σύνδεση εικόνας, θα διαλέγετε το αρχείο και αυτό. Ελπίζω να σας βοήθησα. Μας σας άρεσε το βίντεο, γράψτε κάτι θετικό. Αν δεν σας άρεσε δεν με νοιάζει. Αυτά, τα λέμε.